Γεια σας, είμαι η Μανουέλα. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μου στο YouTube. Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τη ζωή στη Σουηδία. Πλέον έχω συμπληρώσει 8 χρόνια στη Σουηδία και σκέφτηκα να κάνω αυτό το βίντεο για να βοηθήσω ανθρώπους που σκέφτονται να έρθουν εδώ ή γενικά αναρωτιούνται πώς πραγματικά είναι η ζωή σε αυτή τη χώρα. Μέσα σε αυτά τα χρόνια έχω περάσει όλη τη διαδικασία της εγκατάστασης, της προσαρμογής, της εργασίας και πλέον έχω αποκτήσει και τη σουηδική υπηκότητα. Βέβαια, στην περίπτωσή μου υπήρχε και ένα μεγάλο θετικό στην αρχή. Τα αδέρφια μου ζούσαν ήδη εδώ κάποια χρόνια, οπότε αυτό βοήθησε πάρα πολύ στο κομμάτι της προσαρμογής και στο να έχω μια πρώτη καθοδήγηση, ένα μπούσουλα για το πώς λειτουργούν τα πράγματα. Γιατί φυσικά όταν μετακομίζεις σε μια καινούργια χώρα, ακόμα και μικρά πρακτικά ζητήματα στην αρχή μπορούν να φαίνονται αρκετά δύσκολα. Το βίντεο αυτό είναι το πρώτο μια σειράς βίντεο για τη ζωή στη Σουηδία, όπου θα αναλύονται διαφορετικές παράμετροι που πρέπει να λάβει κάποιος υπόψη πριν πάρει την απόφαση να έρθει. Ας ξεκινήσουμε από το πιο βασικό, που είναι τα χαρτιά για να μπορέσεις να είσαι νόμιμος εδώ και η δουλειά. Αν είσαι πολίτης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μπορείς να έρθεις στη Σουηδία χωρίς βίζα και να παραμείνεις μέχρι 3 μήνες χωρίς κάποια ιδιαίτερη διαδικασία. Αλλά, αν θέλεις να εργαστείς, να νοικιάσεις σπίτι και γενικά να χτίσεις την καθημερινότητά σου εδώ, υπάρχουν κάποια πράγματα που είναι απολύτως απαραίτητα. Στην αρχή όλοι ξεκινούν με το λεγόμενο Samordningsnummer, που είναι ένας προσωρινός αριθμός ταυτοποίησης. Το παίρνεις από το Arbetsförmedlingen, που είναι το Γραφείο Ευρέσεως Εργασίας στη Σουηδία, στο οποίο πρέπει να πας ήδη από την πρώτη μέρα. Αυτό θα σε βοηθήσει να ξεκινήσεις κάποιες διαδικασίες. Βέβαια, η πραγματική αλλαγή έρχεται με το επόμενο βήμα, το Personnummer. Το Personnummer είναι το κλειδί για τα πάντα. Η κοινωνία εδώ είναι σχεδόν πλήρως ψηφιοποιημένη, οπότε το χρειάζεσαι από το να ανοίξεις τραπεζικό λογαριασμό μέχρι να πας στο γιατρό, να κάνεις ένα συμβόλαιο κινητής, να έχεις πρόσβαση στις δημόσιες υπηρεσίες, μέχρι και πολύ απλά καθημερινά πράγματα. Μετά έρχεται το Bank ID. Το Bank ID είναι ίσως από τα πιο σημαντικά πράγματα που θα αποκτήσεις εδώ. Πρόκειται ουσιαστικά για την ψηφιακή σου ταυτότητα και με αυτήν ταυτοποιείσαι παντού online. Υπογράφεις έγγραφα, χρησιμοποιείς τραπεζικές υπηρεσίες, κλείνεις ραντεβού, μπαίνεις σε κρατικά sites, κάνεις πληρωμές, σχεδόν τα πάντα γίνονται με Bank ID. Τώρα, όσον αφορά τη δουλειά, η Σουηδία γενικά προσφέρει αρκετά καλές συνθήκες εργασίας και πολύ καλύτερο work-life balance σε σχέση με πολλές άλλες χώρες. Οι υπερορίες είναι πάντα πληρωμένες. Πολλές φορές μάλιστα αποφεύγονται όχι λόγω κόστους, αλλά γιατί τα συνδικάτα τα οποία είναι πολύ ισχυρά εδώ δεν το επιτρέπουν, ούτως ώστε ο άνθρωπος να έχει περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Γενικά στην καθημερινότητα υπάρχει μεγαλύτερο σεβασμός στον προσωπικό χώρο. Οι περισσότεροι Σουηδοί μιλούν αγγλικά και καλά αγγλικά. Ειδικά στις μεγάλες πόλεις δεν θα έχεις πρόβλημα με τη γλώσσα. Αλλά αν θέλεις περισσότερες ευκαιρίες επαγγελματικά και κοινωνικά, τα σουηδικά βοηθούν πάρα πολύ. Αξίζει δηλαδή να επενδύσεις στην εκμάθηση της γλώσσας. Για τους Ευρωπαίους πολίτες το SFI προσφέρει δωρεάν μαθήματα σουηδικών, τα παρέχει το κράτος. Είναι γενικά μια πολύ καλή αρχή για να μπεις σταδιακά στη γλώσσα και στην καθημερινότητα εδώ και θεωρώ ότι όσο βελτιώνεις τα σουηδικά σου, τόσο περισσότερο ανοίγει και η βεντάλια των επαγγελματικών ευκαιριών που μπορείς να έχεις. Για το κομμάτι της εργασίας γενικά θα κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο, γιατί υπάρχουν πολλές λεπτομέρειες και διαφορετικά πράγματα στα οποία πρέπει να δώσουμε βαρύτητα ανάλογα τον κλάδο. Ένα από τα πιο δύσκολα κομμάτια όταν έρχεσαι στη Σουηδία είναι η έβρεση κατοικίας. Αυτό βέβαια αφορά κυρίως τη Στοκχόλμη, καθώς είναι η πρωτεύουσα και μεγαλύτερη πόλη της χώρας, πιο διεθνής, πιο πολυπολιτισμική και γενικά πιο ζωντανή σε σχέση με άλλες περιοχές. Με υψηλότερους μισθούς, προσελκύει πολύ περισσότερο κόσμο, οπότε υπάρχει και αυτή η τεράστια πίεση στην αγορά κατοικίας. Πολλοί περιμένουν χρόνια για πρώτο χέρι ενοικίασης. Αρκετοί ξεκινούν με συγκατοικήσεις, αν τους ταιριάζει στον τρόπο ζωής και στο στυλ τους γενικότερα.
Κάποιοι νοικιάζουν δωμάτια, ιδιαίτερα στο κέντρο της Στοκχόλμης. Εγώ θεωρώ ότι μια πολύ καλή λύση είναι το να βρεις ένα διαμέρισμα σε προάστιο της Στοκχόλμης. Το βασικό είναι να οπλιστείς με υπομονή, να ψάξεις οργανωμένα, να είσαι ψηλιασμένος και καχύποπτος, γιατί υπάρχουν πολλοί scammers που προσφέρουν σπίτια τα οποία δεν τους ανήκουν ή πολύ υπερβολικά ακριβά ενοίκια. Μην δίνετε χρήματα μπροστά ποτέ, αν δεν δείτε το διαμέρισμα, να είστε πολύ προσεκτικοί και καλή τύχη. Η καθημερινότητα στη Σουηδία είναι αρκετά διαφορετική από αυτό που έχουμε συνηθίσει στην Ελλάδα. Υπάρχει πολύ μεγαλύτερη ηρεμία, οργάνωση, σεβασμό στο προσωπικό χώρο. Οι άνθρωποι πολλές φορές μπορεί να φαίνονται πιο κλειστοί στην αρχή, αλλά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι και απόμακροι. Απλώς χρειάζονται περισσότερο χρόνο μέχρι να ανοιχτούν. Καλό επίσης είναι να υπάρχει συνέπεια ως προς το χρόνο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό εδώ. Αν έχεις ραντεβού μια συγκεκριμένη ώρα, καλό είναι να βρίσκεσαι λίγα λεπτά πριν εκεί. Δίνουν πολύ μεγάλη βάση στη συνέπεια. Αυτό που προσωπικά εκτιμώ αρκετά είναι ότι υπάρχει μεγαλύτερη ισορροπία στην καθημερινότητα. Οι άνθρωποι δίνουν περισσότερο χώρο στον προσωπικό χρόνο, στη φύση, τους αρέσει το περπάτημα, κάνουν πολύ ποδήλατο. Από την άλλη όμως, ειδικά στην αρχή, ως ξένος μπορεί να βιώσεις και τη μοναξιά. Η κοινωνικοποίηση εδώ λειτουργεί διαφορετικά και με πιο αργούς ρυθμούς. Και φυσικά δεν γίνεται να μην μιλήσουμε για τον καιρό. Πιστεύω ότι ένα από τα μεγαλύτερα προτερήματα της ζωής στη Σουηδία είναι ότι μπορείς να ζήσεις όλες τις εποχές. Ο χειμώνας, παρότι σκοτεινός και δύσκολος, έχει μια πολύ ιδιαίτερη ατμόσφαιρα, ειδικά όταν πέφτει το χιόνι και πλησιάζουν τα Χριστούγεννα. Οι περισσότεροι εδώ διακοσμούν τα σπίτια, τους κήπους τους δρόμους, είναι κινηματογραφική η αίσθηση, με φωτάκια παντού, χριστουγεννιάτικες αγορές πολύ ωραίες, ωραία γλυκά, παραδοσιακά. Γενικά για εκείνους είναι η πιο σημαντική γιορτή. Συγκεκριμένα στη Σουηδία γιορτάζουν περισσότερο την παραμονή, το Γιουλάφτον, και όχι την ίδια τη μέρα των Χριστουγέννων, οπότε η εορταστική ημέρα είναι η 24η Δεκεμβρίου. Μετά η Άνοιξη είναι η ωραιότερη εποχή, όλα ανθίζουν, βλέπεις τη φύση να αλλάζει εντελώς και γίνεται πολύχρωμη και πολύ φωτεινή. Ο κόσμος βγαίνει περισσότερο έξω, οι μέρες μεγαλώνουν. Την Άνοιξη έχει πάρα πολύ έντονο πόλεν και αυτό είναι πολύ δύσκολο ειδικά για ανθρώπους με αλλεργίες. Είναι αρκετά λοιπόν συνηθισμένο στην Σουηδία να ταλαιπωρούνται άνθρωποι από το πόλεν με το που ξεκινάει η Άνοιξη. Ωστόσο το σύστημα υγείας μεριμνά για αυτό. Υπάρχουν εμβολιασμοί και θεραπείες οι οποίες προσφέρονται δωρεάν. Το φθινόπωρο επίσης αξίζει πολύ να το ζήσει στη Σκανδιναβία, καθώς είναι πολύ διαφορετικό από ό,τι στη Μεσόγειο. Είναι πραγματικά μια πανέμορφη εποχή, όλη η φύση αλλάζει, τα δέντρα χάνουν τα φύλλα τους και βλέπεις παντού τα χρυσοπορτοκαλί φύλλα. Είναι πραγματικά πάρα πολύ όμορφα, πολύ ιδιαίτερα, αν και με λίγο μελαγχολική ατμόσφαιρα. Επίσης βασικό να γνωρίζετε, παρά το ότι δεν κάνει και πολύ συχνά πολύ ζέστη στη Σουηδία, οι 20-25 βαθμοί της Σουηδίας δεν αντιστοιχούν στους 20 της Ελλάδος, αλλά πολύ περισσότερο, ο ήλιος καίει απίστευτα και καλό είναι να προστατευόμαστε. Το σημαντικότερο είναι να προσαρμοστείς σωστά στις εποχές και στον τρόπο ζωής εδώ. Καλά ρούχα, κατάλληλος εξοπλισμός, να διαμορφώσεις τη δική σου ρουτίνα, να βρεις δηλαδή δραστηριότητες που σε γεμίζουν και να μην μένεις συνεχώς μέσα στο σπίτι, ειδικά το χειμώνα. Επίσης, πάντα χειμώνα καλοκαίρι να παίρνεις συμπλήρωμα βιταμίνης D. Είναι πολύ σημαντικό τόσο για την ευεξία όσο και την ψυχολογία σου. Και τώρα η μεγάλη ερώτηση, αξίζει τελικά να ζει κάποιος στη Σουηδία, να μπει σε όλη αυτή τη διαδικασία, να αλλάξει εντελώς τη ζωή του? Όπως ίσως μαντεύετε, δεν υπάρχει προφανώς μια σωστή απάντηση. Η Σουηδία μπορεί να σου προσφέρει πολλά, ποιότητα ζωής, σταθερότητα, ασφάλεια, οργάνωση, αλλά ταυτόχρονα χρειάζεται και προσαρμογή και τη διάθεση να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Αν σου αρέσει όμως η ηρεμία, η οργάνωση, η ανεξαρτησία και μια πιο ήσυχη και προβλέψιμη καθημερινότητα, πιθανότατα θα σου ταιριάξει πολύ. Αν όμως περιμένεις την κοινωνικότητα και τον αυθορμητισμό και τον έντονο τρόπο ζωής της Ελλάδας,
ίσως δυσκολευτείς στην αρχή. Αυτά ήταν κάποια από τα βασικά πράγματα που θεωρώ σημαντικά να γνωρίζει κάποιος πριν μετακομίσει στη Σουηδία. Θα κάνω και άλλα βιντεάκια με πιο πρακτικές πληροφορίες όπως κόστος ζωής, δουλειές, μισθούς ή εμπειρίες καθημερινότητας. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο θα θέλετε να δείτε, τις δικές σας εμπειρίες, πιθανές ερωτήσεις και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Φιλάκια πολλά! Είστε επανειδήν.